ελληνικά παραμύθια. Ο πρίγκιπας φτερνίστηκε. Μια φορά και έναν καιρό, ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα έκαναν ένα υπέροχο πάρτι για τη βάφτιση του νεογέννητου γιού τους, πρίγκιπα Ρόλαντορ. Ο μπουφές βρισκόταν στη μεγάλη αίθουσα του κάστρου και αποτελούνταν από μια τεράστια ποικιλία φαγητών, από σούπα, κέικ, χυμούς και φυσικά το αγαπημένο όλων, τάρτες φράουλα. Η βασίλισσα, σαν καλή οικοδέσποινα, επιτηρούσε τα τραπέζια και είδε με ανησυχία ότι κανείς από τη δεξιά μεριά της αίθουσας δεν είχε σερβιριστεί τάρτα φράουλα. Εκείνη τη στιγμή, ο αρχιμάγειρας, χλωμός και ανήσυχος, πέρασε μέσα από το πλήθος και της ψιθύρισε στο αυτί. «Μεγαλειοτάτη, οι τάρτες φράουλα τελείωσαν!» Η βασίλισσα χλώμιασε. «Έχετε αρκετά από τα άλλα γλυκά?» «Ναι, μεγαλειοτάτη!» «Να τα σερβίρετε όλα αυτή τη στιγμή!» Ο μάγειρας έφυγε και η βασίλισσα συνέχισε τη δουλειά της. Λίγα λεπτά αργότερα, μια φωνή ακούστηκε ξαφνικά. «Μα πού είναι το δικό μου κομμάτι τάρτα φράουλα?» Έκπληκτοι, γύρισαν όλοι και είδαν μια γριά νεράιδα, ονόματι Μαλβόλια, να στέκεται με τα χέρια στη μέση της, κοιτώντας οργισμένη το πιάτο της. Η βασίλισσα την πλησίασε. «Λυπάμαι πολύ, Μαντάμ Μαλβόλια, αλλά οι τάρτες φράουλα τελείωσαν». «Εννοείς ότι έφτιαξες αρκετές μόνο για τους φίλους σου, Θα ζητήσω να φέρουν μερικές αμέσως!» «Τάρτες φράουλα από τα χέρια της ίδιας της βασίλισσας για τους κολλητούς της! Αλλά για μένα, μια νεράιδα της ηλικίας και του κύρους μου, ένα απλό συνηθιζομένο εκλέρ! Με προσβάλατε πολύ όλοι σας!» «Όχι!» «Θα πληρώσετε ακριβά για αυτήν την ταπείνωση! Καταράσσομαι όποτε ο πρίγκιπας φτερνίζεται! Κάτι να αλλάζει, ώσπου...» Εκείνη τη στιγμή, ένας βοριάς φύσηξε από το ανοιχτά παράθυρα της αίθουσας, παρασέρνοντας μαζί του τα λόγια της Μαλβόλια. Τότε η Μαλβόλια χτύπησε τα δάχτυλά της και εξαφανίστηκε μπροστά στα μάτια όλων. Ακούστηκε το κλάμα ενός μωρού και η βασίλισσα και ο βασιλιάς έτρεξαν με πανικό στην κούνια όπου βρισκόταν ο μικρός τους γιος, σε μια υπερυψωμένη πλατφόρμα στην αίθουσα. Το πρόσωπο του πρίγκιπα είχε αλλοιωθεί και ξαφνικά φτερνίστηκε δυνατά. Προς έκπληξή τους, ο αστρολόγος της αυλής μεταμορφώθηκε σε ένα ρολόι τείχου. «Φρουρή, πάρτε το ρολόι και κρεμάστε το στο ιερό του καθεδρικού!» Ένα μουρμουριτό ακούστηκε από το πλήθος, καθώς οι φρουροί πήραν το ρολόι. Το δείπνο έληξε σκυθροπά. Μετά, ο βασιλιάς και η βασίλισσα κάλεσαν τον Δόκτωρ Φιλ, τον βασιλικό γιατρό. «Τι πρέπει να κάνουμε, γιατρέ, για να σταματήσουμε το φτέρνισμα του πρίγκιπα?» «Ο πρίγκιπας πρέπει να προστατευτεί από αιτίες που φέρουν φτέρνισμα, όπως είναι το κρύο, η σκόνη και το πιπέρι. Πρέπει να κρατήσουμε τον πρίγκιπα σε ένα ειδικό δωμάτιο, όπου κανένας δεν θα επιτρέπεται να μπει μέσα σε αυτό, εάν δεν έχει πρώτα εξεταστεί και φυσικά να έχει ρούχα χωρίς μικρόβια. Εάν μεγαλειότατα έχετε ένα κάστρο στο βουνό, ο πρίγκιπας θα πρέπει να πάει εκεί άμεσα κιόλας για καθαρό αέρα. Υπάρχει ένα κάστρο στο Χρυσό Βουνό. Πιστεύω πως σε αυτό το μέρος θα είναι πολύ υγιής». Και όπως συμφωνήθηκε, ο πρίγκιπας μεταφέρθηκε σύντομα στον πύργο. Πέρασαν χρόνια. Κανείς δεν κατάφερε να λύσει τα μάγια της Μαλβόλια, καθώς το στοιχείο για τη λύση είχε χαθεί μαζί με τον άνεμο. Αλλά δυστυχώς, ακόμα και η ίδια η Μαλβόλια είχε εξαφανιστεί. Ο πρίγκιπας τώρα ήταν ένα όμορφο αγοράκι.
Οι καλύτεροι δάσκαλοι τον μάθαιναν ιστορία, μουσική, ζωγραφική, χορό και όλα όσα έπρεπε να ξέρει ένας πρίγκιπας, αλλά δεν ήξερε σχεδόν τίποτα για την αληθινή ζωή. Ο πιο πιστός του σύντροφος εκείνα τα μοναχικά χρόνια ήταν ένα σκυλάκι, ο Πόλντο, που μιλούσε πολύ καλά ελληνικά. Δεν είχε υπάρξει πιο φιλικό, σοφό και πιστό ζώο από αυτό. Μια μέρα, ακριβώς πριν τα 21 γενέθλιά του, παρόλες τις προφυλάξεις, ο πρίγκιπας φτερνίστηκε 3 φορές. Με το πρώτο φτέρνισμα, όλα τα σκυλιά του βασιλείου εκτός από τον Πόλντο έγιναν γάτες και οι γάτες σκύλοι. Αν και δεν ήταν σοβαρή, η αλλαγή ήταν σίγουρα περίεργη και αφύσικη. Όλες οι γάτες γάβγιζαν και κυνηγούσαν τους ανθρώπους στους δρόμους, ενώ οι σκύλοι έμεναν στην κουζίνα κάτω από τον φούρνο και έψαχναν για ποντίκια. Για να τραβήξουν την προσοχή των ιδιοκτητών τους, οι σκύλοι νιαούριζαν και γουργούριζαν. Στο δεύτερο φτέρνισμα, όλοι οι γυρεότεροι κύριοι άνω των 70 ετών έγιναν λεύκες. Με την ξαφνική μεταμόρφωση, οι άνθρωποι έμειναν άφωνοι. Στο τρίτο φτέρνισμα, όλοι οι άνθρωποι στους πίνακες του μουσείου ζωντάνεψαν. Οι μπερδεμένοι φόνοι, σάτυροι, νύμφες, Ρωμαίοι γερουσιαστές, πεθαμένοι διάσημοι και ιστορικά πρόσωπα ανοιγόκλεισαν τα μάτια τους. Παπά, μα τι κάνω μέσα σε αυτόν τον πίνακα? Νιώθω στριμωγμένος εδώ. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εγώ φεύγω από εδώ. Hey, ο τελευταίος που θα βγει από τον πίνακά του είναι αργοκίνητο καράβι. Τότε όλοι βγήκαν από τους πίνακες. Οι κακόμοιροι μπερδεμένοι φρουροί προσπάθησαν να τους πιάσουν όσο εκείνοι έτρεχαν στο μουσείο. Στο μεταξύ, ο πρίγκιπας ένιωθε δυστυχής. Τι συμφορά! Δεν μπορώ να με φανταστώ κλεισμένο σε αυτό το πύργο για την υπόλοιπη ζωή μου. Αν και γενναίος, έπεσε στον καναπέ του και πνίγηκε στη θλίψη του. Ξαφνικά ήρθε ο Πόλντο. Γιατί κλαις, πρίγκιπά μου? Για τη μοίρα μου. Δεν μπορώ να σκέφτομαι ότι θα πρέπει να περάσω όλη τη ζωή μου στον πύργο και να μην δω ποτέ τον έξω κόσμο. Ο Πόλντο έμεινε σιωπηλός για μερικά λεπτά. Πρίγκιπα, μην απελπίζεσαι. Σκέφτηκες ποτέ να συμβουλευτείς τον παλιό μου αφέντη, το γίγαντα του Βόρειου Πόλου? Ο Βόρειος Άνεμος ζει μαζί του. Ο γίγαντας έχει ένα μεγάλο σεντούκι στο παλάτι, γεμάτο με μυστικά που έχουν ακούσει οι άνεμοι. Και ίσως το κλειδί για την κατάρα της Μαλβόλια βρίσκεται εκεί. Αν βρεις ένα ζεστό παλτό και 4 μπότες για εμένα, θα πάω στον γίγαντα και θα το ρωτήσω. Θα το κάνεις αυτό για εμένα? Θα σου ήμουν ευγνώμων αν μπορούσες να βρεις τελικά μία λύση σε όλο αυτό. Ο Πόλντο έγνεψε χαρούμενα. Έτσι την επόμενη μέρα, ο βασιλικός ράφτης έφτιαξε για τον Πόλντο ένα υπέροχο παλτό και 4 πανέμορφες μπότες. Ο Πόλντο, ντυμένος τώρα με αυτά τα ζεστά ρούχα, αποχαιρέτησε και έτρεξε προς το βορρά. Συνέχισε, ώσπου ο πρίγκιπας, που μπορούσε να δει από τον ψηλό του πύργο κάθε γωνιά του βασιλείου, τον είδε να εξαφανίζεται. Αγνοώντας τα επικίνδυνα πλάσματα, ο Πόλντο διέσχισε το σκοτεινό δάσος και τον απέραντο παγωμένο ωκεανό και σταμάτησε μόνο όταν έφτασε στο παλάτι του γίγαντα. Όταν μπήκε, είδε το γίγαντα, έναν ψηλό, δυνατό, ξανθό άντρα να φορά ένα στέμμα από πάγο και έναν μεγαλοπρεπή μανδύα από απαλό λευκό ύφασμα και να κάθεται σε έναν θρόνο φτιαγμένο από πάγο. Οι βοηθοί του ήταν οι άνεμοι. Έμοιαζαν με περίεργα πλάσματα των σκιών που κινούνταν γρήγορα εδώ και εκεί και η αυλική του ήταν κυκλώνες και καταιγίδες. Καλώς ήλθες, Πόλντο. Τι σε φέρνει εδώ? Αναζητώ τα λόγια της νεράιδας Μαλβόλια που της πήρε ο βορειοανατολικός άνεμος στη βάφτιση του πρίγκιπα Ρόλαντορ. Αν έχω τα λόγια, μπορείς να τα πάρεις. Άνεμοι, φέρτε μου το σεντούκι με τα μυστικά, παρακαλώ.
Οι δύο άνεμοι έφεραν το σεντούκι. Ήταν φτιαγμένο από πέτρα και σκαλισμένο με διαμάντια από πάγο. Μέσα του είχε όλα τα μυστήρια που είχε ακούσει ο άνεμος, όπως μυστικά, εξομολογήσεις, όρκους, γέλια και απλές λέξεις. Και σίγουρα, στη γωνία του βρίσκονταν το υπόλοιπο ξόρκι της Μαλβόλια και άλλες, παλιές, σκονισμένες λέξεις που αιωρούνταν στον αέρα. Οι λέξεις έλεγαν ώσπου να βρει κάποια αρκετά γενναία για να τον παντρευτεί. Γιατί πρέπει η λύση σε όλα τα προβλήματα να είναι πάντα ο γάμος? Γιατί δεν μπορεί να είναι να βρει κάποιον πιστό και αφοσιωμένο φίλο σαν εμένα, ας πούμε? Ο Πόλντο έμαθε τα λόγια απ' έξω. Ευχαριστώ πολύ, παλιέ μου αφέντη. Τώρα πρέπει να φύγω. Παρακαλώ, Πόλντο. Ο Πόλντο έφυγε από το παλάτι και γύρισε στο σπίτι. Όταν έφτασε στο παλάτι του βασιλιά, έτρεξε γαυγίζοντας με χαρά κατευθείαν στα διαμερίσματά του, όπου βρήκε τους αγχωμένους γονείς του. «Ω, Πόλντο, έλα εδώ, καλό μου σκυλάκι. Πες μου, βρήκες την τελευταία πρόταση?» Ουφ, ναι, βασίλισσά μου. Τα μάγια θα λυθούν όταν ο πρίγκιπας παντρευτεί. Ανακουφισμένοι και χαρούμενοι, ο βασιλιάς και η βασίλισσα ευχαρίστησαν τον Πόλντο με μια μεγάλη αγκαλιά. Ύστερα άρχισαν να ψάχνουν μια όμορφη πριγκίπισσα για να παντρευτεί το γιο τους. Παρ' όλα αυτά, όλες οι πριγκίπισσες φοβούταν να παντρευτούν τον πρίγκιπα και έτσι απέρριψαν την πρόταση. Αυτό προκάλεσε μεγάλη θλίψη στο βασιλικό ζεύγος. Τελικά, η μόνη πριγκίπισσα που αποφάσισε να δεχτεί ήταν και εκείνη υπό την επήρεια μαγικών. Μια νεράιδα πάνω στην οργή της είχε κάνει τα μαλλιά της ανοιχτό γαλάζιο και της είχε δώσει μια τεράστια μύτη, απλά επειδή η πριγκίπισσα δεν την είχε προσέξει όταν θαύμαζε τον εαυτό της μπροστά στον καθρέφτη. «Συγχώρεσέ με, δεν το ήθελα να σε προσβάλλω». «Καλά, σε συγχωρώ. Θα ελευθερωθείς από την κατάρα όταν κάποιος που αγαπάς ελευθερωθεί από την κατάρα του. Αντίο». Αυτή η κοπέλα ήταν η μόνη πριγκίπισσα που ήταν έτοιμη να παντρευτεί τον πρίγκιπα Ρόλαντορ. Το βασιλικό ζεύγος δεν είχε άλλη επιλογή από το να συμφωνήσει. Σύντομα έφτασε η μέρα του γάμου. Ο πρίγκιπας ήταν πολύ όμορφος και οδήγησε την ύφη του στο ιερό. Όταν η όμορφη τελετή πλησίαζε προς το τέλος της, ο πρίγκιπας είχε την έντονη επιθυμία να φτερνιστεί. Προσπάθησε πολύ να συγκρατηθεί, αλλά μάταια. Όταν ο πρίγκιπας φτερνίστηκε, ακούστηκε ένας κεραυνός και όλοι περιμέναν να δουν τι θα συνέβαινε. Το αποτέλεσμα του φτερνίσματος ήταν περίεργο, καθώς είχε συμβεί τη στιγμή που ο πρίγκιπας ήταν σχεδόν παντρεμένος. Οι γάτες ξανά γίναν σκύλοι και οι σκύλοι γάτες. Τα δέντρα ξανά γίναν ηλικιωμένοι κύριοι. Το ρολόι τείχου έγινε και πάλι ο αστρολόγος. Οι κακόμοιροι Ρωμαίοι γερουσιαστές, οι φόνοι, οι νύμφες, οι σάτυροι, οι διασημότητες επέστρεψαν στους πίνακές τους. Και η νύφη ξανά έγινε ο γλυκός, όμορφος εαυτός της, όπως είχε πει η νεράιδα, καθώς ο αγαπημένος της, ο πρίγκιπας, είχε ελευθερωθεί από την κατάρα του. Αυτό σήμαινε πως και η δικιά της λύθηκε τώρα. Ανακουφισμένοι και χαρούμενοι, όλοι συνέχισαν την τελετή και το ζευγάρι επιτέλους παντρεύτηκε. Ο Πόλντο φυσικά ήταν επίτιμος καλεσμένος, καθώς είχε αποδείξει έμπρακτα το παλιό ρητό που λέει ότι ο φίλος στην ανάγκη φαίνεται.